Χαίρετε. Αυτό είναι το δεύτερο βίντεο της σειράς που αφορά το αεροβόλο τυφέκιο και την εισαγωγή μας σε αυτό. Στο δεύτερο βίντεο της νέας αυτής σειράς σχετικά με το αεροβόλο τυφέκιο θα δούμε και θα μιλήσουμε σχετικά με τα βλήματα του αεροβόλου, ποιο είναι το βάρος τους, ποια είναι η διάμετρός τους, αλλά και ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος για να επιλέξουμε το σωστό βλήμα για το δικό μας αεροβόλο. Θα μιλήσουμε επίσης και θα δούμε δύο πραγματάκια για το πώς χρησιμοποιείται ένας χρονογράφος, πού χρησιμεύει, ποια είναι η χρηστικότητά του γενικότερα και με ποιον τρόπο μπορούμε να επιλέξουμε την καλύτερη βολίδα, το καλύτερο βλήμα δηλαδή για το δικό μας αεροβόλο τυφέκιο. Πήγαμε μαζί για το νέο αυτό βίντεο. Στη σημερινή αγορά υπάρχουν πάρα πολλά διαφορετικά είδη βλημάτων, τα οποία δεν διαφέρουν μόνο στο σχήμα τους, αλλά και στη διάμετρό τους. Ως προς το σχήμα δεν υπάρχει κάποιος περιορισμός, ως προς το αεροβόλο που μπορεί να χρησιμοποιηθεί, αλλά υπάρχει στη διάμετρο. Για να επιλέξετε τη σωστή διάμετρο βολίδας, μπορείτε να κοιτάξετε στην κάνη την αναγραφόμενη διάμετρο βλήματος. Τα βασικά είδη ως προς το σχήμα τους είναι τρία. Ο διαβολός, δηλαδή η βολίδα, το slag, δηλαδή το μονόβολο και οι μπίλιες. Όλα τα αεροβόλα μπορούν να ρίξουν όλα τα σχήματα βολίδας, αλλά αυτό δεν σημαίνει πως όλα τα αεροβόλα είναι κατάλληλα για όλα τα σχήματα βολίδας. Αυτή η διαφορά γίνεται ιδιαιτέρως εμφανής μεταξύ των απλών βολίδων τύπου διαβολού, δηλαδή της βολίδας, σε σχέση με τα μονόβολα, καθώς και οι περισσότερες κάνες είναι σχεδιασμένες για διαβολό, δηλαδή τη βολίδα. Γι' αυτό το λόγο πλέον υπάρχουν εταιρείες που παράγουν κάνες ειδικά για βλήματα τύπου μονόβολου, αλλά η παραγωγή τους περιορίζεται σε ακριβά αεροβόλα προς συμπιεσμένο αέρα μεγάλης ισχύως. Το μέσο αεροβόλου ελαττηρίου είναι κατασκευασμένο για βολίδες τύπου διαβολού, δηλαδή βολίδες. Και λόγω του μεγάλου βάρους των μονόβολων, η χρήση τους καθίσταται έως και άχρηστη σε αεροβόλα μέτριας και χαμηλής ισχύως, πλην κάποιων εξαιρέσεων. Ως προς τη διάμετρο υπάρχουν βλήματα από 4,5 χιλιοστά έως 12,7 χιλιοστά, ανάλογα με το είδος του όπλου που χρησιμοποιούμε και το διαμέτρημα που εκείνο δέχεται. Π.χ. η ίδια βολίδα μπορεί να έχει διαφορετικά μοντέλα με διάμετρο κεφαλής 4,51, 4,52, 4,53 χιλιοστά, προκειμένου ο χρήστης να μπορεί να επιλέξει την κατάλληλη διάμετρο για την κάνη του. Ένα άλλο χαρακτηριστικό τόσο για το διαβολό όσο και για τα μονόβολα είναι το σχήμα της κεφαλής. Υπάρχουν αρκετά διαφορετικά, αλλά τα βασικά είδη είναι τα εξής: πλακέ, πομπέ, μητερό και με κύλι κεφαλής. Τα πλακέ βλήματα είναι κατάλληλα για μικρές αποστάσεις, καθώς χάνουν πολύ γρήγορα την ενέργειά τους λόγω της μεγάλης αντίστασής τους με τον αέρα. Το σχήμα τους τα καθιστά ιδανικά για σκοποβολή, καθώς κόβουν τρόγγυλη τρύπα σε χάρτινο στόχο. Γι' αυτό είναι το είδος βλημάτων που χρησιμοποιούνται στα Ολυμπιακά αγωνίσματα σκοποβολής σταθερού στόχου με αεροβόλο. Αποτελούν δε μια πολύ καλή λύση για κυνήγι μικρών θηραμάτων, γιατί μεταφέρουν όλη τους την ενέργεια στο στόχο πάρα πολύ γρήγορα. Τα πομπέ βλήματα είναι κατάλληλα για σκοποβολή μεγάλων αποστάσεων, καθώς έχουν τη μικρότερη αντίσταση με τον αέρα σε σχέση με τα υπόλοιπα είδη. Επίσης, είναι κατάλληλα για κυνήγι μετρίου μεγέθους θηραμάτων, καθώς έχουν μια καλή σχέση μεταξύ διάτρησης και μεταφοράς ενέργειας.
Πλέον στην αγορά υπάρχουν πάρα πολλά είδη των εν λόγω βλημάτων, κάποια από τα οποία είναι πολύ καλής ποιότητας και χρησιμοποιούνται από αθλητές του Field Target και του Benchpress παγκοσμίως. Τα μητερά βλήματα παρέχουν τη μεγαλύτερη διάτρηση από τα υπόλοιπα είδη, αλλά επίσης έχουν και τη μικρότερη ακρίβεια, καθώς ακόμα και μια μικρή ατέλεια στη μύτη του βλήματος επηρεάζει πολύ την πτήση του. Από θέμα κυνηγίου κατατάσσονται στην ίδια κατηγορία με τα Pumbee, με τη βασική διαφορά πως δεν υπάρχουν τόσα πολλά ποιοτικά βλήματα στην αγορά. Τα βλήματα με κύλι κεφαλή είναι κατάλληλα κυρίως για κυνήγι, καθώς το σχήμα τους τα κάνει να μεταφέρουν πολύ γρήγορα την ενέργεια στο θύραμα. Κατά μέσο όρο αυτά τα βλήματα είναι πιο ακριβά και έρχονται σε μικρότερες συσκευασίες από τα υπόλοιπα. Ένα άλλο χαρακτηριστικό των διαφόρων βλημάτων είναι το βάρος τους. Ένα βλήμα μεγάλου βάρους δεν σημαίνει πως είναι καλύτερο από ένα βλήμα μικρού βάρους, καθώς κάθε αεροβόλο ανάλογα με την ισχύ του έχει συνήθως ένα συγκεκριμένο εύρος βάρους βλημάτων που μπορεί να υποστηρίξει. Π.χ. ένα αεροβόλο 4,5 χιλιοστών και ισχύως 7,5 τζάουλ συνήθως μπορεί να υποστηρίξει αξιόπιστα βλήματα έως και 8,4 grain. Ένα πολύ χρήσιμο αξεσουάρ για κάποιον που θέλει να εισχωρήσει πιο βαθιά στον κόσμο του αεροβόλου είναι ο χρονογράφος. Ο χρονογράφος είναι ένα όργανο το οποίο μας επιτρέπει να μετρήσουμε με ακρίβεια την ταχύτητα των βλημάτων μας και από αυτό να πάρουμε πολλές πληροφορίες για την κατάσταση του αεροβόλου μας. Μέσω της ταχύτητας μπορούμε να δούμε την ισχύ του αεροβόλου μας, καθώς επίσης και τη σταθερότητα της ταχύτητάς του από βολή σε βολή. Δεδομένα τα οποία μας επιτρέπουν να κατανοήσουμε αν υπάρχει κάποια βλάβη στο αεροβόλο μας και αν τα βλήματά μας είναι κατάλληλα για αυτό. Στο βίντεο φαίνεται διαφορά στην ταχύτητα 4 διαφορετικών βλημάτων σε ένα αεροβόλο Norica 56, 4,5 χιλιοστών, μέτριας προς μικρής ισχύως. Τα βλήματα που χρησιμοποιώ είναι πλαστικό slag με ατσάλινη μύτη στα 6,1 grain, βολίδα μολύβδινη στα 15 grain, βολίδα μολύβδινη στα 8,3 grain, βολίδα μολύβδινη στα 7,2 grain, Αυτά όσο αφορά το δεύτερο αυτό βίντεο της σειράς που έχει να κάνει με το αεροβόλο του Tokyo. Ελπίζω να πήρατε μια ιδέα όσο αφορά τα βλήματα γενικότερα που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε σε ένα αεροβόλο, ώστε στο άμεσο μέλλον να επιλέξετε ποιο είναι το κατάλληλο για εσάς και ανάλογα πάντα το τι θέλετε να κάνετε και πού θέλετε να το χρησιμοποιήσετε. Είτε αυτό λέγεται σκοποβολή, είτε λέγονται βολές μακριά της αποστάσεως, μετρίου αποστάσεως, είτε θέλετε να πάτε για κυνήγι, είτε οτιδήποτε. Θα πρέπει να γνωρίζετε κάποια πράγματα όσο αφορά τα βλήματα, το βάρος τους και την ταχύτητα του δικού σας αεροβόλου. Για κάποιον που έχει κάποιο budget και θέλει να μπει πιο βαθιά στο αεροβόλο, όπως είπαμε, μπορεί να ψαχτεί με έναν πολύ οικονομικό χρονογράφο, ώστε να πειραματιστεί με τα αεροβόλα που πιθανόν θα έχει. Εύχομαι να είστε όλοι καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ, ραντεβού στο επόμενο βίντεο. Χαίρετε.